Hello, this is a fucking game with Annie. 1200 ability power. 2 quadra kills. And we are fucking... Ένα έκανε παλιοψέτη. Ελληνικό. Στάσο, πώς σου. Τώρα αυτά για τον αξιώτη. Ποιον αξιώτη ρε γυρθεί ρε. Ξέρω. Μπράβο Ρωμάρ! Σιγά ρε. Πού είναι είσαι. Πάμε να χώσουμε τον Γκόρουικ, μαλέκες. Τσόντα! Έρχεται ο Γκόρουικ. Πολύ πίσω. Εσύ κουγού. Δεν ξέρω πού είναι. Όπως και να έχει, εσύ κουγού. Δείτε ο Ντάμας ο μαλάκες. Αγιά. Φύγε Αργύρι, φύγε ο Μάρ. Εδώ. Αυτά είναι. Δύο φάγατε, μπράβο ρε παιδες, μπράβο. Μαλάκα, μπορούμε να το κουστάρουμε τώρα, μπορούμε. Μαλάκα. Κάποιος θα πάει να αρμίξει ρε μόνος του ρε. Κάντε τεφ πίσω να πάει κάποιος μπροστά. Εγώ είμαι ανοιχτή έτσι. Μαλάκα, πόνο. Πώς είναι μαλάκες, κάντε ένα πουσάκι. Ω, δείτε που είναι. Να δείξουμε για τον Τόλι λίγο ρε. Ποιος το γαμάει το Καριοφάνι. Το ξύνο είναι αυτός. Κάτσε να με γαμίσουμε εδώ πέρα που είμαι ρε. Τι πήρες. Καλά πας. 300 τάκια. Αυτά είναι. Έλα το Αργύρι, χώστον. Ξέρεις τι με καμπίνει. Φύγετε. Help. Πες το μαλάκα, ο Σάκος. Αυτά είναι τα. Φίλε, τι σκάει ο Σάκο. 452 ώρα και σε γάμι. Έλα. Θέλω να βρούμε πάπια πάνω. Θα δούμε μάχη ρε. Πάμε σ' άλλο. Εννοείται. Πάμε στον Τάσο πίσω, Σε μένα Τάσο πίσω. Άνοιξε TV. 22-9. Φιντάρω παιδιά, αλλά εντάξει, γαμάμε, εντάξει. 1200 ανέβηκα μπίλι το μαλάκα κι άλλο. Αφού έχεις τέτοια, αυτό δεν θα ανεβάζω τέτοια ρε. Το Archangel όχι ρε μαλάκα. Τάσο τσότα θα σε κάνω. 15, 19, 26, πολύ καλός τώρα. Δείτε το λυσί ρε. Πάμε να δείξουμε τον Τάσο μία. Εδώ το σπάει ο Τάσος, για να δούμε προφίλ. Τάσο style. Καμένος εντάξει. Λέμε ο Τάσο. Να δούμε μία stand. Το σκότωρο παίζει PvP. Έλα, περίμενε, πιάνω στο 19. Όχι, μπουμ. Αντέχετε. Εδώ πέφτει ψηλό. Χάνεσαι εδώ πέρα. Σάκο. Σάκο ρε. Να δούμε κάτι. Τι τον έκανε ο Πάπας μαλάκα. Έχουμε πούς όπως είμαστε πούς. Έλα, τελειώνουμε εδώ πέρα μήνυον. Το καθένας από μία μεριά. Έλα, μένει ένα. Τάσο μένει. Οκ, ρε, οκ. Πάμε να δούμε και τον Αργυράκο εδώ πέρα. Απλά γρήγορα. Αργυράκο style. Αλόχα. Αυτά είναι. Εύενη. Πάμε να δούμε μία stand. Δεν γίνεται, δεν γίνεται αυτό, δεν γίνεται. Γίνεται μόνο στέλνει, είναι γαμίσου, έλα κάτω. Δεν μου πήρες τα χέρια εδώ πέρα. Πού μου πήρες Τι να κάνω. Προσπαθώ να βγάλω Frozen Heart, άμα προλάβω να το ολοκληρώσω. Λάκη, τι το κατάνε, πες μου, παιδιά, ραστίδι, κοιτάξτε. Εδώ, πού είναι τώρα, 71 λεπτά game. Και το κρατάνε ακόμα. Πόσο γύλει. 26 assist, αυτά είναι. Α, φέρει, Ό,τι θες μαλάκα, μου το στέλνεις στο Facebook με link. Στέλνω μου τι θες. Πάμε να δούμε και λίγο στο τέτοιο. Θα μας ποσάρουν άδεια. Ακούστε τώρα, Θα κάνουμε part 2 γιατί δεν χωράει. το παίρνουμε και δεν μένει κανείς. Πάμε να δούμε. Μαλάκα, θα πετάξω τα κουμούρες, θα πετάξω μια ώρα να τα πετάξω. Σοβαρά το. Εγώ δείξτε με. Εγώ είμαι ανήψη, το ξέρω. Βέβαια. Θα κάνουμε και part 2 και τώρα και δεν χωράει. Δείτε που πάνε ρε οι γαμόμενα. Πού πήγε. Έκανε ούλτο. Ό,τι σας είπα, Έκανε όλη μόνος του. Τρόπο στη φύση. Πάμε να δούμε NBA. Κάτω τι κάνεις ρε μαλάκα. Κοιτάξτε μη. Εντάξει, αλλά βγάλω κι άλλο.